Γεια σας κύριε Κεβούλα. Κεβούλα ρε κάρκι. Κεβούλα Ισαγιά, ναι, είπα το επιθετό και το όνομά σου στο YouTube, μπράβο. Δεν έχει καμιά σημασία. Σκάσε. Να παίξω μαλάκα, πώς να παίξω. Είμαι εδώ, με τον μπάσταρδο. Θες να παίξω εγώ με αυτόν που έχει πολύ πρώτο. Εσύ έχεις παίξει. Τώρα ο Pro παίζει στο κινητό. Θα πάρω το πρώτο. Κάτσε να σας δείξει το Pro Cam. Ναι. Αυτός όπως βλέπετε είναι ένας μπάσταρδος που έχει κάτσει όλο το καλοκαίρι και έχει μπουστάρει. Μενιμενί. Ακριβώς είναι ο Τζεφ. Ελπίζω να μας ακούτε, γιατί έχει πάρει το κινητό μου. Oh my god. Έχουμε El Primo. Άμα ζηλεύετε, δώστε μου το καλό σας Apple ID να φτιάξω εγώ τα κάνω. Να έχει και λεφτά μέσα, να έχει και ξεφύγει και το Ναι, σας κλέψουμε όλα. Προπαίκτης. αυτός που λέει Πέκαρη Χουρ είναι το κανονικό μας. Ο μαλάκας είναι ο Μαρικά είναι το δεύτερο. Ο μαλάκας, ψελένει σαν. Να παίξαν προ... Oh my god. Μαλάκα, ο Ρίκος shit. Ο Ρίκος shit. The Bushi. Τι κάνει ο μαλάκας ο Ελπρίνο, θα τον φιντάρει. Τον έχει φιντάρει. Μπράβο ρε Ελπρίνο. Oh shit. Κάνει μια ούλη τώρα. Κάνω πεις το βίντεο, θα σας κορνώ. Πού είναι πάλι? Σκότσα. Στέφανα. Έρχομαι, πού είσαι? Καλά, εντάξει. Μενι. Oh my god, πόσα τα πήραν? Ρίκο τα έχει, πάμε στη γωνία. Oh shit! Κάτω να κάνει bait μύτη. Ο El Primo! Έλα, Ελπρίνο, σκότσε τον. Έλα. Σκότσα, αλλά πέθανα κι εγώ. Μπράβο. Ράμπο η Ράμπο. Πού είναι τα δικά σου? Να το. Τα πήρα όλα. Άρα Nice. κάνω εγώ το... Μη, άστος. Μείνε πίσω. Τι κάνει ο El Primo? Ο El Primo. Μπράβο. Άστος. Πήγαμε και χείλη. Άμα πεθάνεις. Γεια! Κάνε spawn. Τι κάνει ο El Primo? Είναι το κόλλο του. Όχι, μας πήραν ένα. Δεν έχουμε 10. Δεν είναι να το πάρω. Oh my god. Μας γαμάνε εξαιτίας σου. Δεν φταίω μαλάκα, δεν κάνω κάτι. Πού πάει, τι κάνει? Έλα, σκότσα καθόλου. Δεν μπορώ, τι κάνετε εσείς? Έχει ούλτι, είναι αυτός δεν Πάρε ένα! How hard can it be? Ένα, μόνο ένα. το ζητάω. Εγώ το έφανα. Τρέχα πίσω. Αν και θα πάρουν και οι άλλοι άλλο ένα. Γάμο! Μην! Άμα πεθάνεις. Αλλά και ο άλλος πέθανε. Πού είναι τα gems? Και εγώ τι πρέπει να κάνω? Κάτσε. Δεν μπορώ να κάνω κάτι. Μη πας, ρε. Ναι, έχεις 5, απλά θα χάσει να μου κάνει. Nice. Στο έλεγα. 18 συν. Γεια, Ελλάδα! Ας παίζουμε τώρα. Γεια σας κόσμε! Το gameplay του αιώνα! Ευχαριστούμε που μας